Καλησπέρα, ελπίζω να είστε όλοι καλά, να έχετε μια καλή εβδομάδα. Και για σήμερα έχω 5 πρώτα δισκάκια έτσι με τον καφέ, ρε παιδί μου. Και ξεκινάω γρήγορα. Τα albums είναι από αρχές 70 μέχρι και 2010 κάτι, δηλαδή μέχρι και χθες ουσιαστικά. Ξεκινάω με ιταλικό, εννοείται Quella Vecchia Locanda. Το πρώτο τους άλμπουμ, 2 άλμπουμς έχουν, το 72 και το 74, αυτό είναι το 72 το ομώνυμο. Είναι επανακυκλοφορία σε ιταλική εταιρεία, η οποία τέλος πάντων είναι ουσιαστικά σαν reprint της original κυκλοφορίας στη Help Records. Γενικά τα RPI, τα Rock Progressivo Italiano, είναι πολύ δύσκολα να τα βρείτε. Μάλλον όχι πολύ δύσκολα, τα βρίσκετε, απλά πρέπει να πληρώσετε αρκετά χρήματα. Οπότε οι επανακυκλοφορίες λειτουργούν απλά τέλεια, ειδικά από κάτι τέτοιες εταιρείες, ας πούμε, όπου αυτή είναι η VMLP. Ναι, δεν θυμάμαι ποια είναι η εταιρεία, γιατί έχει κάνει ακριβές repress, τέλος πάντων, οπότε όλα τα είναι ίδια μέσα με την πρώτη έκδοση, όπως και να έχει. Τώρα ιταλικό progressive, ξέρετε, στη φάση όπου έχει τα φολκλωρικά σημεία, έχει τα συμφωνικά σημεία, στα ιταλικά εννοείται η στίχη. Γενικά το RPI που γουστάρουμε, ρε παιδί μου, αυτές οι εκπληκτικές μπάντες που έβγαζε σοριδών, ας πούμε, η Ιταλία δεκαετία 70 και συνέχισαν, κάποιες σταμάτησαν, κάποιες με ένα άλμπουμ, με 2 άλμπουμς, κάποιες μέχρι και σήμερα κυκλοφορούν, κάποιες μόνο ένα άλμπουμ, ξέρετε η όλη φάση πως είναι. Τρομερό άλμπουμ, αν δεν το έχετε ακούσει το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Και νομίζω οι φίλοι οι ρέκτες του ιταλικού ροκ τους ξέρουν, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ κλασικό άλμπουμ. Κυρίως από το εξώφυλλο μόνο και μόνο πιάνει το μάτι. Για τη συνέχεια, Renaissance, Serhazat, Another Stories. Γενικά, ό,τι έχω ακούσει από Renaissance μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω νομίζω το Novella, έχω το πρώτο, κάποια ακόμη. Εννοείται ότι είναι η μπάντα της Annie Haslam, η οποία γενικά έχει κάνει και solo καριέρα, από όσο θυμάμαι, είναι σχετικά γνωστή καλλιτέχνηδα. Δεν έχω ασχοληθεί τόσο πολύ με τη solo καριέρα της, όσο με τους Renaissance. Αυτό το συγκεκριμένο μου αρέσει λίγο περισσότερο από τα υπόλοιπα albums που έχω ακούσει ή έχω στην κατοχή μου. Το δεύτερο κομμάτι ονομάζεται Song for Serhazat και γενικά είναι ένα κομμάτι, όλη η πλευρά. Τα πρώτα 3 κομμάτια της πρώτης πλευράς, ουσιαστικά η πρώτη πλευρά, μάλιστα έχει το Ocean Gypsy, το οποίο το έχει διασκευάσει και ο Blackmore με τη γυναίκα του. Trip to the Fair, γενικά, ειδικά στη δεύτερη πλευρά συμβαίνουν πάρα πολύ ωραία πράγματα. Όσοι δεν το έχετε ακούσει, νομίζω είναι λίγο δύσκολο, γιατί είναι σχετικά αρκετά γνωστή η συγκεκριμένη μπάντα. Κυκλοφορία το 1975. Για τη συνέχεια, άλλη μια γνωστή μπάντα, η Nectar, Remember the Future, 1974 γράφει κυκλοφορία. Γενικά, η Nectar, να πω την αλήθεια, έχω ακούσει 2-3 άλμπουμ. Ωραία, ό,τι και να έχω ακούσει όμως μου αρέσει πάρα πολύ. Tab in the Ocean και Remember the Future νομίζω είναι τα πιο κλασικά τους. Έχουν κάτι από αυτή τη μελωδία των Camel, ας πούμε, κτλ. Έχουν και τα πιο progressive σημεία τους. Το Tab in the Ocean, αν θυμάμαι, είναι ένα κομμάτι και οι 2 πλευρές ή κάτι τέτοιο. Μάλλον όχι, το Tab in the Ocean έχει κομμάτι, αυτό είναι ένα κομμάτι και οι 2 πλευρές. 16 λεπτά η μία πλευρά, 18-55 η άλλη. Ενδιάμεσα, τέλος πάντων, χωρίζονται με κάποιους υποτιτλισμούς στα κομμάτια, σε segments. Τρομερό εξώφυλλο. Γενικά είναι από τις κλασικές μπάντες, νομίζω, του ήχου. Και ειδικά για τους φίλους που ακούνε metal, σίγουρα ξέρουν ότι από το Tab in the Ocean μάλιστα έχουν διασκευάσει και Iron Maiden κομμάτι. Ήταν από αυτές τις μπάντες που Steve Harris γούσταρε, τέλος πάντων. Για τη συνέχεια, ερχόμαστε λίγο στα πιο τωρινά χρόνια. Δεύτερο άλμπουμ των Hallas από την Σουηδία, αν δεν απατώμε. Conundrum. Αυτό εδώ. Το πρώτο άλμπουμ της μπάντας έκανε μεγάλη αίσθηση, είναι αλήθεια. Σαν underground κυκλοφορία, δεν μιλάω για το EP. Το πρώτο άλμπουμ, όπου είχε πολλές επιρροές από Wiz Bonas, οπότε έπιασε και αρκετά metal κοινό, ας πούμε, σαν αυτό το πρώτο metal ήχο που λέγαμε, που είχαν οι Wiz Bonas, που αργότερα, ας πούμε, επηρεάστηκαν και Iron Maiden και κάτι τέτοια. Αυτό το άλμπουμ όμως είναι σίγουρα το αγαπημένο μου. Έχουν και τρίτο άλμπουμ που δεν το έχω ακούσει, αλλά αυτό εδώ είναι σίγουρα το αγαπημένο μου. Γιατί έχει, πιστεύω, πιο ενδιαφέροντα κομμάτια από το πρώτο, πιο πολυσυλλεκτική, μπορώ να πω, είναι
αυτό το blender που βάζουν και φτιάχνουν πράγματα, ας πούμε. Δηλαδή πέρα της ταυτότητάς τους έχουν πράγματα που θυμίζουν ίσως Rush δεκαετίας 80, Marillion, και έχουν όλη αυτή την ατμόσφαιρα του Chris de Burgh, που για κάποιο λόγο, ειδικά τα πρώτα άλμπουμ του Chris de Burgh, τα λατρεύω εγώ, ας πούμε, και ας είναι pop. Δεν είναι pop ακριβώς, είναι art rock, είναι κάτι τέτοιο, ρε παιδί μου. Έχουν αυτή την αφηγηματική, αυτό το storytelling σε κάποια σημεία που μου θυμίζει πάρα πολύ. Δηλαδή ο Chris de Burgh ήταν μεγάλος παραμυθάς. Όταν έλεγε μια ιστορία, ας πούμε, την καταλάβαινες, τη βίωνες. Έχουν κάτι τέτοιο. Μάλιστα έχουν και το Tear of a Traitor που μοιάζει αρκετά σε Chris de Burgh, και με το που τελειώνει το κομμάτι μπαίνει το Carry On, όπου το Carry On είναι τίτλος από κομμάτι, πολύ γνωστό κομμάτι του Chris de Burgh, οπότε παίζουν κάπως έτσι. Θυμάμαι ότι όταν κυκλοφόρησε το 2020 είχαμε σχετικά πρόβλημα, γιατί είχε βγει πρώτα η σουηδική κυκλοφορία και περιμέναμε πόσους μήνες για να βγει και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Ναι, και αυτό μάλιστα είναι από την Napalm, καταλαβαίνετε τώρα, είναι από τις μπάντες τέλος πάντων που γενικά περίμεναν να κυκλοφορήσουν ειδικά αυτό το άλμπουμ. Και νομίζω και τα αγαπημένα, όχι νομίζω, σίγουρα είναι το αγαπημένο μου άλμπουμ από τους Χάλας. Κάποια στιγμή πρέπει να ακούσω και το τελευταίο, όταν βρω χρόνο. Και μια μπάντα που πραγματικά λατρεύω και πραγματικά αγαπάω, από τη Σουηδία, η Anima Morte, με το τρίτο και τελευταίο τους full length, Upon Darkened Stains. Μια μπάντα που, εντάξει, είμαι και λίγο συναισθηματικά δεμένος μαζί τους, γιατί μιλούσαμε όταν είχα ακόμη την εκπομπή το ραδιοφωνική, το Saturday Night Nero. Τα παιδιά μου στέλνανε πράγματα, είχαμε δηλαδή μια επαφή, γιατί έπαιζα αρκετά πράγματα από τα πρώτα δύο άλμπουμς, και μου είχαν στείλει και ένα αρκετά μεγάλο μέρος αυτού του άλμπουμ πριν καν κυκλοφορήσει. Μιας και γνωρίζαν την αγάπη μου για αυτό τον ιταλικό ήχο, τέλος πάντων, και με το που είδαν σε Saturday Night Nero το όνομα της εκπομπής, που παραπέμπει σε ταινία του Lucio Fulci και ταυτόχρονα σε soundtrack του Fabio Frizzi, που είναι μεγάλη οπαδή και του Fabio Frizzi και τον Goblin, όπου αυτό βέβαια μες στον ήχο τους φαίνεται, συντογίως ότι κάνουν με το Fabio Frizzi και ένα εφταράκι. Fabio Frizzi, μεγάλος καλλιτέχνης, μεγάλος Ιταλός συνθέτης, ως επιτοπλίστων γνωστός στον περισσότερο κόσμο για τα soundtracks που έχει κάνει, και νομίζω τα πιο γνωστά του soundtracks πρέπει να είναι για τον Lucio Fulci. Όχι πρέπει, σίγουρα είναι για τον Lucio Fulci. Απ' την άλλη έχουν και κάτι Goblin μέσα, που γενικά Goblin είναι μέσα στις τρεις αγαπημένες μου μπάντες ever γενικά. Οπότε ναι, είχαμε αυτή την επικοινωνία, μου στείλανε κομμάτια από το άλμπουμ, άκουσα το άλμπουμ, και όταν πραγματικά κυκλοφόρησε ξετρελάθηκα, το περίμενα πώς και πώς. Το είχα ψηφίσει μάλιστα, το είχα βάλει στην εκπομπή από την δεκαετία 2010 μέχρι 2020, ότι είναι το αγαπημένο μου άλμπουμ, και όντως είναι το αγαπημένο μου άλμπουμ από 2010 μέχρι 2020, δεν το συζητάω καν. Σκοτεινό prog με κινηματογραφικές αναφορές όσον αφορά τα soundtrack, έχει soundtrackικό ήχο. Ένα τρομερό άλμπουμ. Δυστυχώς η μπάντα δεν συνέχισε να κυκλοφορεί άλμπουμς. Δηλαδή μετά από αυτό, αν θυμάμαι σωστά, κυκλοφόρησε ένα σπλιτάκι με τους Αντιγκάμα. Μετά κυκλοφόρησε το εφταράκι με τον Fabio Frizzi, όπως είπα, και μετά ήταν σε μια εταιρεία, όπου αυτή η εταιρεία φτιάχνε spoken word δίσκους, δηλαδή πήγανε ακόμη πιο κάλτη όλη φάση. Αν θυμάστε αυτούς τους δίσκους που κυκλοφορούσαν δεκαετία 60-70, για παράδειγμα όπως ο Vincent Price, ουσιαστικά αφηγούταν μια ιστορία Edgar Allan Poe σε ένα δίσκο, τρεις ιστορίες, ας πούμε, τα spoken word αυτά τα υπέροχα, και από πίσω είχε κάποια εφέ, κάποιες μουσικές. Κάναν τις μουσικές λοιπόν για αυτά τα spoken word, και μάλιστα θυμάμαι σωστά είχαν πάρει και ήδη υπάρχοντα spoken, δηλαδή είχαν πάρει τον Bela Lugosi, ας πούμε, ο οποίος διαβάζει το Raven, και είχαν βάλει, δεν θυμάμαι αν ήταν Anima Morte ή κάποια άλλη μπάντα, μάλλον κάποια άλλη μπάντα, είχε βάλει μουσική από πίσω, και στη δεύτερη πλευρά είχε μόνο τη μουσική, χωρίς δηλαδή ήταν πολύ ωραίες οι κυκλοφορίες που κάνει αυτή η εταιρεία. Δεν ξέρω αν συνεχίζει, δεν ξέρω αν έχει κάνει κάτι καινούριο, αλλά είναι πραγματικά πολύ έτσι ωραία φάση. Τα πρώτα δύο άλμπουμ λοιπόν, ναι μεν είναι σε αυτόν τον ήχο, απλά είναι λίγο πιο πρόχειρα, με την έννοια ότι δεν έχουν δουλευτεί πολύ. Δηλαδή έχει κάποια MIDI, εδώ έχει Moog, ας πούμε, οπότε καταλαβαίνετε τη διαφορά, είναι πιο μεστός ο ήχος,
Είναι πιο 70s πραγματικά ο ήχος, είναι πολύ πιο κοντά σε αυτό που το soundtrackίστικο που θέλουν να πετύχουν. Νομίζω ότι το πετύχαν, νομίζω ότι είναι το καλύτερο τους άλμπουμ, νομίζω ότι είναι από τα καλύτερα άλμπουμς, ίσως το καλύτερο για μένα από 2010 μέχρι 2020, σε αυτό τον ήχο τέλος πάντων, στο καινούριο έτσι prog και όλα αυτά. Ένα από τα αγαπημένα μου άλμπουμς όλων των εποχών. Αν είστε οπαδοί λοιπόν του progressive rock και πόσο μάλλον αν είστε και οπαδοί των soundtracks, των horror soundtracks ως επιτοπλίστων, με καλλιτέχνες όπως ο Fabio Frizzi ή η Goblin ή ακόμη περισσότεροι εκεί Ιταλιάνοι που κάνανε αυτά τα πράγματα τέλος πάντων σε αυτό τον ήχο, σίγουρα πιστεύω ότι πρέπει να το τσεκάρετε αυτό το άλμπουμ, δηλαδή όποτε βρείτε χρόνο τσεκάρετε το, σίγουρα θα βρείτε κάτι εκπληκτικό μέσα σε αυτό το άλμπουμ. Ξέρετε, γενικά δεν είμαι τόσο ενθουσιώδης με άλμπουμς που δείχνω, αλλά με αυτό εδώ είμαι πραγματικά πολύ ενθουσιώδης γιατί το αγαπάω αυτό το άλμπουμ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, εύχομαι καλή συνέχεια. Να ευχαριστήσω κιόλας γιατί φτάσαμε και τον αριθμό 200 στους φίλους που εγγράφτηκαν στο κανάλι, subscribers. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σημαίνει πολλά για μένα αυτό το πράγμα. Όπως ξέρετε δεν τα κυνηγάω αυτά, αλλά ξέρετε, στο τέλος της ημέρας αυτό δείχνει, ρε παιδί μου, ότι αυτό που κάνεις, ξέρεις κάτι, υπάρχει κάποιος κόσμος που του αρέσει. Γιατί όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο, άμα κάνεις κάτι και δεν αρέσει σε κανέναν, ok, το κάνεις για την πάρτι σου, αλλά δεν έχει κάθεσαι στον καθρέφτη και το κάνεις, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή συνέχεια εβδομάδας.